Ας περάσουμε τώρα στο επόμενο θέμα, το οποίο και αυτό αφορά μια εκδήλωση της Ομογένειας του Λονδίνου. Η Ιεράρχη Επισκοπή Θεατήρων και Μεγάλης Βρετανίας διοργάνωσε μια ακόμη μεγάλη συναυλία την Τετάρτη 15 Ιουνίου στην αίθουσα εκδηλώσεων του Ashmole Academy στο Βόρειο Λονδίνο με την ονομασία «Από τα θεάτηρα της Μικράς Ασίας στα θεάτηρα της Μεγάλης Βρετανίας». Η συναυλία έγινε προς τιμή των 100 χρόνων από την ίδρυση της Ιεράς Αρχιεπισκοπής, καθώς και για τα 100 χρόνια από την καταστροφή της Μήνης. Την εκδήλωση ευλόγησε με την παρουσία του ο Αρχιεπίσκοπος Θεατήρων και Μεγάλης Βρετανίας Νικήτας, συνοδευόμενος από τον Μητροπολίτη Κολονίας Αθανάσιο και τον Επίσκοπο Κλάδιου Πόλεως Ιάκωβο, καθώς και από τους κληρικούς της Αρχιεπισκοπής. Το παρόν έδωσαν επίσης ο πρόεδρος της Εθνικής Κυπριακής Ομοσπονδίας, Χρήστος Καραολής, αλλά και επίσημοι καλεσμένοι, όπως η Γενική Πρόξενη στο Λονδίνο, κύριος Χρήστος Γούλας από την Ελλάδα και ο κύριος Θεόδωρος Γκότσης από την Κύπρο. Ακόμη παρούσες ήταν οι συντονίστριες εκπαίδευσης στο Λονδίνο, κυρία Ειρήνη Βερόνη, εκ μέρους της Ελλαδικής Εκπαιδευτικής Αποστολής, και Βασιλική Κούμα, εκ μέρους της Κυπριακής Εκπαιδευτικής Αποστολής. Η εκδήλωση άρχισε με τις σύντομες ομιλίες. Ο πρωτοπρεσβύτερος Ιωσήφ Παλιούρας, κάνοντας την αρχή, καλωσόρισε τους παρευρισκόμενους με έναν στίχο από γνωστό θρησκευτικό ύμνο. Αμέσως μετά ακολούθησαν δύο σύντομες ομιλίες, η πρώτη από τον Άρχοντα Οικουμενικού Πατριαρχείου και πρόεδρο της Κοινότητας των 12 Αποστόλων, κ. Λούι Λοΐζου, και η δεύτερη ομιλία από τον συνεργάτη μας Βασίλη Παναγή. Ας τις παρακολουθήσουμε. Thank you.
δυναμέων με θυμών γελούν. Άλλων γαρεκτών σου βοηθώ, εν θλίψε συν που και σε όλους. Καλώς ορίστε στη μουσική μας βραδιά, αφιερωμένη στα 100 χρόνια της Ιεράς Αρχιεπισκοπής. Καλώ αμέσως στο βήμα τον άρχοντα του Οικουμενικού Θρόνου και πρόεδρο της Κοινότητας των Αγίων 12 Αποστόλων, κύριο Λούι Λοΐζου, να καλησπερίσει. Ήτας, esteemed clergy, ladies and gentlemen, I welcome you all to this evening's concert to celebrate the 100 years anniversary of the Archdiocese of Thyatira and Great Britain. So much has been achieved in those 100 years. For some of you, the 100 years must seem such a long period of time. For others of my age, it's not a long time at all. The evening was inspired by His Eminence's wish to have a celebratory evening such as this here in North London. I must thank you all for coming, and I am sure you will enjoy the evening. I welcome the musicians and Katerina Papadopoulou, who Father Joseph will introduce individually later. I must first thank Father Joseph for organizing everything this evening. Also, the sponsors of this evening, who are Alton Gardens and Anastasia Lodge, Home and Away Estates, Dimitriou in English, Capital Home and Lettings, Lauren and Alicia Investments. I must also mention the other sponsor, which is my own church, the 12 Apostles Church. Thanks to the sponsors, we have made this evening free. The benefit of this is that individuals and whole families could come without worrying about the expense in these difficult times. This has attracted many people who normally cannot afford to attend such events. And finally, before I ask the very good friend of our church, Vasily Banayi, to give a brief historical outline of the Archdiocese, I would like to extend my sincere and heartfelt thanks to His Eminence Archbishop Nigidas for all he has achieved so far in such a short space of time. Your Eminence, the future of the Archdiocese is in your very capable hands after the previous 100 years. May God give you health and strength to continue your good work. Thank you. Τα εκατοντάχρονα της ιδρύσεως της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Θυατήρων και Μεγάλης Βρετανίας. Το έτος 2022 είναι η εκατοστή επέτειος
από τις Ιδρύσεως της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Θυατήρων και Μεγάλης Βρετανίας. Το φθινόπωρο του 1922 η Μικρασιατική καταστροφή με αποκορύφωμα την πυρπόληση της πανεμφήμου πρωτεύουσας της Ιωνίας επέφερε και το οριστικό τέλος της τριχιλιοστής παρουσίας των Ελλήνων στην ένδοξη Ιωνική γη. Το ίδιο έτος η Αγία και Ιερά Σύνοδος του Οικουμενικού Πατριαρχείου υπό τον Οικουμενικό Πατριάρχη Μελέτιο Μεταξάκη ίδρυσε την Μητρόπολη Θυατήρων και Μεγάλης Βρετανίας με έδρα το Λονδίνο, την τωρινή Αρχιεπισκοπή Θυατήρων και Μεγάλης Βρετανίας. Η Εκκλησία των Θυατήρων αναφέρεται από τον Ευαγγελιστή Ιωάννη ως μία από τους 7 αστέρες της Αποκαλύψεως, μαζί με τις εκκλησίες της Εφέσου, της Σμύρνης, της Περγάμου, των Σάρδεων, της Φιλαδελφίας και της Λαοδικίας που ιδρύθηκαν στα μέσα του πρώτου μετά Χριστό αιώνος. Η ίδρυση της Αρχιεπισκοπής Θυατήρων και Μεγάλης Βρετανίας αποτελεί κατά έναν τρόπο μια δίκαιη και τιμητική μνημοσύνη στο ένδοξο και ιστορικό τους παρελθόν. Η εκατοντάχρονη παρουσία της Αρχιεπισκοπής Θυατήρων στα Βρετανικά νησιά και την Ιρλανδία είναι μια παρουσία ιεραποστολικών αγώνων και φιλανθρωπικής προσφοράς, έτσι όπως αυτά ορίζονται από την Ορθόδοξη Εκκλησία και την ελληνοχριστιανική παράδοση Ηρακλειδής, των οποίων είναι οι 6 ποιμενάρχες. Μητροπολίτης Γερμανός Στρινόπουλος από το 1922 έως 1951. Αρχιεπίσκοπος Αθηναγόρας Καβάδας 1951 έως 1962. Αρχιεπίσκοπος Αθηναγόρας Κοκκινάκης 1964 έως 1979. Αρχιεπίσκοπος Μεθόδιος Φούγιας 1979 έως 1988. Αρχιεπίσκοπος Γρηγόριος Θεοχάρους 1988 έως 2019 και ο Αρχιεπίσκοπος Νικήτας Λιούλιας 2019. Η 100η επέτειος της ιδρύσεως ανασύσταση της Εκκλησίας των Θυατήρων εορτάζεται από το χριστεπόμενο ποίμνιό της υπό την αιγίδα του Σιωδημιωτάτου Αρχιεπισκόπου Θυατήρων και Μεγάλης Βρετανίας κυρίου Νικήτα με κάθε λαμπρότητα, με σειρά επαιτειακών εκδηλώσεων. Μία τέτοια εκδήλωση είναι και η απόψινή μας μουσική εκδήλωση με θέμα «Από τα θυάτυρα της Μικράς Ασίας στα θυάτυρα της Μεγάλης Βρετανίας». Πριν σας αφήσω, να μου επιτρέψετε να πω ότι είμαι ιδιαίτερα ευτυχής που βρίσκομαι απόψε εδώ και χαίρομαι που μου δόθηκε ευκαιρία να προλογίσω και να καλωσορίσω στο Λονδίνο τους θαυμάσιους καλλιτέχνες που θα συνοδεύσουν την υπέροχη τραγουδίστρια Κατερίνα Παπαδοπούλου, που πάντα εγώ την έχω στα μουσικά προγράμματά μου στον LGR και την απολαμβάνω μαζί με τους ακροατές. Επίσης, ένα μεγάλο ευχαριστώ στον πατέρα Ιωσήφ Παλιούρα για την πολύτιμη συνεργασία μας. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Αμέσως μετά ακολούθησε μια υπέροχη συναυλία με καλλιτέχνες που ήρθαν από την Ελλάδα, ειδικά για αυτή την εκδήλωση, για τα 100 χρόνια από την ίδρυση της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Θυατήρων και Μεγάλης Βρετανίας, καθώς και για τα 100 χρόνια από την καταστροφή της Μήνης. Η συναυλία αυτή έφερε την ονομασία «Από τα θυάτυρα της Μικράς Ασίας στα θυάτυρα της Μεγάλης Βρετανίας». Η εκδήλωση αυτή διοργανώθηκε από τον αγαπητό φίλο και συνεργάτη του σταθμού μας, πρωτοπρεσβύτερο Ιωσήφ Παλιούρα. Ακούστηκαν τραγούδια με σκοπούς από τη Μικρά Ασία, το Αιγαίο και την ευρύτερη περιοχή της νησιωτικής Ελλάδας, καθώς και της Κύπρου.
Ερμηνεύτρια ήταν η καταξιωμένη Ελληνίδα τραγουδίστρια Κατερίνα Παπαδοπούλου με τους συνεργάτες της, οι οποίοι ήρθαν από την Ελλάδα ειδικά για αυτή την συναυλία. Ας πάρουμε μια μικρή γεύση από αυτή την εξαιρετική συναυλία. Αναφέροντας τα ονόματα των αγαπητών φίλων και αδελφών καλλιτεχνών, θέλω να ακούω και ένα χειροκρότημα ταυτόχρονα, ξεκινώντας από τον Νίκο τον Παραλουλάκη στα πνευστά. Το Γιώργο τον Κοντογιάννη στη Λύρα. Αλέξανδρο Καψουκαβάδη στο Λαούτο. Στρατής Κουρκέα Κρουστά. Θεόδωρο Κουέλη Κοντραμπάσο. Γιώργο Κοντογιάννη Λύρα. Τον αγαπητό μου Στέφανο τον Μπαράκη στο Κανονάκι. Και ένα μεγαλύτερο χειροκρότημα για την αγαπητή μας τραγουδίστρια, την Κατερίνα Παπαδοπούλου. Θεός βρε την ευλόγαγε την αμπελόκουτσούρα που κάνει το γλυκό κρασί και τα ξεχνούμε όλα. Όρτσα μια και δυο γιώματα για τα σένα μαυρώματα. Σύφωνη μου στραβόραδο παλιά καταβολάδα. Κράσακι που με κέρναγε σου λέει την εβδομάδα. Όρτσα μια και δυο γιώματα για τα σένα μαυρώματα. Όρτσα μια και δυο σου λέω μη με τυραννείς και κλαίω. Μέσα στο πατητήρι όρτσα μια και δυο γιώματα για τα σένα μαυρώματα. Όρτσα μια και δυο σου λέω είμαι τυραννής και κλαίω.
Γιώργος Κοντογιάννης. Ευχαριστούμε πολύ. Παίρνω διαβαίνω για να δω δυο μάτια αγαπημένα για να με φέρει, για να με φέρει ο λογισμός ξανά στα ξανά στα περασμένα. Είδα μου σε κι αγαπώ σε και στον ύπνο μου θωρώσε, και στον ύπνο μου θωρώσε. Ήταν μου σε κι αγαπώ σε. Αμόρια νοηνέ τον έλεγχο.
που φέρνετε τα γράμματα. Σε αυτή την υπέροχη βραδιά δεν μπορούσε να μην τραγουδήσει και ο πρωτοπρεσβύτερος Ιωσήφ Παλιούρας. Η Κατέρινα Παπαδοπούλου και οι μουσικοί που την συνόδευαν κάλεσαν τον πατέρα Ιωσήφ Παλιούρα να ερμηνεύσει παραδοσιακά τραγούδια και τον συνόδευαν με ευχαρίστηση
Και φυσικά το αποτέλεσμα ήταν μοναδικό. Ας σας παρακολουθήσουμε. Θα καλέσω εδώ τον πατέρα Ιωσήφ να πούμε παρέα δύο τραγουδάκια. Πατέρα Ιωσήφ. Φως μου ή απ' το κορδελιό. Σε μέλη
εσένα ναι κι όλο με ρωτάς. Από ποιο χωριό είμαι εγώ αφού δεν μ' αγαπάς. Απ' τον τόπο που είμαι εγώ ξεβρούν αγαπούν. Απ' τον τόπο που είμαι εγώ ξεβρούν αγαπούν. Ξεβρούν τον καημό να πιν, ξεβρούν να γλεντούν. Ξεβρούν τον καημό να πιν, ξεβρούν να γλεντούν. Σε μέλησε να ναι από που είμαι εγώ. Απ' το καρατάσι φως μου ή απ' το κορδελιό. Απ' τη Σμύρνη έρχομαι να βρω παρηγοριά. Να βρω μες στην Αθήνα μας αγάπη κι αγκαλιά. Να βρω μες στην Αθήνα μας αγάπη κι αγκαλιά. Σε μέλησε να ναι κι όλο με ρωτάς. Από ποιο χωριό είμαι εγώ αφού δεν μ' αγαπάς. Σε μέλιεσαι να ναι κι όλο με ρωτάς. Αφού δε με λυπάσαι φως μου και με τυραγνάς. Αφού δε με λυπάσαι φως μου και με τυραγνάς. Αυτή η εξαιρετική βραδιά ολοκληρώθηκε με θερμές ευχαριστίες από τον Σεβασμιότατο Αρχιεπίσκοπο Θεατήρων και Μεγάλης Βρετανίας Νικήτα προς τους διοργανωτές, τους μουσικούς αλλά και τους ομογενείς που έδωσαν το παρόν σε αυτή την μεγάλη εκδήλωση. Αμέσως μετά λάβαμε την ευκαιρία να πάρουμε σύντομες συνεντεύξεις από τον πατέρα Ιωσήφ, ο οποίος ήταν και ο διοργανωτής της εκδήλωσης αυτής, αλλά και τους καλλιτέχνες που δήλωσαν κατενθουσιασμένοι από την μεγάλη ανταπόκριση του κοινού και όπως χαρακτηριστικά ανέφεραν, ένιωσαν σαν να ήταν σπίτι τους. Στο βίντεο που ακολουθεί θα σας παρουσιάσουμε τη σύντομη ομιλία του Σεβασμιότατου, ενώ αμέσως μετά ο συνεργάτης μας, Βασίλης Παναγή, συνομίλησε με όλους τους καλλιτέχνες, καθώς και με τον πατέρα Ιωσήφ Παλιούρα. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στην Κατερίνα Παπαδοπούλου, σε όλα τα παιδιά. Σε ευχαριστούμε θερμά. Ήρθαν από την Αθήνα να μας ταξιδέψουν μουσικά από τα θεάτρα και την Σμύρνη στα θεάτρα της Μεγάλης Βρετανίας.
Σεβασμιότατε, ο λόγος δικός σας, η εκδήλωση ήταν δική σας. Παρακαλώ να κλείσετε ευλογώντας. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα πρώτα να εκφράσω ευγνωμοσύνη στον πατέρα Ιωσήφ, ο οποίος πάντοτε οργανώνει θαυμάσια προγράμματα και εκδηλώσεις. Βεβαίως στους καλλιτέχνες και στην κυρία Παπαδοπούλου, που τόσο ωραία τραγουδήσατε. Αλλά μας τραγουδήσατε τραγούδια, ναι μεν και από χαμένες πατρίδες και κατεχόμενα εδάφη. Έτσι κι εμείς να μην ξεχάσουμε την παράδοση. Να κρατήσουμε την παράδοση με τη μουσική, τα λόγια, τα τραγούδια, τους χορούς και τόσα άλλα. Να μην χαθεί η παράδοση της Ρωμιοσύνης. Ταξιδέψαμε από την Μικρά Ασία στα νησιά, στη Κωνσταντινούπολη, στην Κύπρο. Ταξιδέψαμε μαζί σαν μια οικογένεια. Να εορτάσουμε απόψη και αυτές τις μέρες και όλο το έτος, βέβαια στα 100 χρόνια της Αρχιεπισκοπής. Υπάρχουν πολλές εκδηλώσεις και είμαι σίγουρος ότι θα σας δω στις πολλές. Ευγνωμονώ τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Κολωνίας, που είναι απόψε μαζί μας, τον κύριο Αθανάσιο, τον Θεοφιλέστατον Επίσκοπο Κροβδουπόλεως, κύριο Ιάκωβο, τους ιερείς και των αρχιδιάκονων, αλλά τον λαό του Θεού, που ήρθατε κάπως να διασκεδάσετε, να τραγουδήσετε, να ακούσετε τη μουσική να ανοίξει καρδιά. Γιατί χωρίς μουσική και τραγούδι και χορό, τι σημασία έχει η ζωή. Αλλά αυτά είναι που μας δίνουν όχι μόνο τη χαρά και τη δύναμη να συνεχίσουμε. Λοιπόν, σας ευγνωμονώ από τα βάθη της ψυχής μου, όχι μόνο για το τελευταίο τραγούδι, που συνήθως είναι όταν τελειώνει ο γάμος, κατά τις 3-4 στις πρωινές ώρες. Γι' αυτό έλεγε η μέρα μέρωσε. Σας ευχαριστώ για το τραγούδι και τα τόσα που μας προσφέρατε. Thank you to all of you for being here this evening and sharing in the event. Where is Louis, Louisou? A special thanks to Archon Louis Louisou, who works so hard for the good of the community, for the good of the church. As he often tells me, my family suffers. But they don't suffer because they love you and they let you share your joy and your experiences and your gifts with all of us. Thank you to the community of the 12 Apostles. Εορτάζεται σε λίγες μέρες τη μεγάλη ορτή. Εύχομαι να πλημμυρίσει και ο ναός με τον κόσμο. Τους περιμένουμε όλους και στον Εσπερινό και στη Θεία Λειτουργία. Να έρθετε με το καλό να εορτάσουμε. Χρόνια σας πολλά, ευλογημένα και πάλι ευχαριστώ. Μάλιστα, μόλις έχει τελειώσει αυτή η θαυμάσια εκδήλωση για τα 100 χρόνια της Αρχιεπισκοπής, έτσι λίγη κουβέντα με τον Πάτερ Ιωσήφ Αλιούρα, να μάθουμε περισσότερα, αν είναι ευχαριστημένος και αυτός και οι υπόλοιποι. Πάτερ, καλησπέρα σας. Καλησπέρα Βασίλη, καλησπέρα στους φίλους τηλεθεατές του Hellenic TV. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μας τιμήσατε και απόψε και εσύ φυσικά με την εισαγωγή σου και ο Γιώργος που πάντα μας προστρέχει με αγάπη να παρουσιάσει όλες τις εκδηλώσεις. Η σημερινή εκδήλωση ήταν μια επαιτειακή εκδήλωση για 100 χρόνια της σειράς μας Αρχιεπισκοπής.
με τίτλο από τα θεάτρα της μεγάλης, της Μικράς Ασίας, τα θεάτρα της Μεγάλης Βρετανίας, είναι η αντίστοιχη πόλη βιβλική, την οποία δόθηκε το όνομα πριν 100 ακριβώς χρόνια. Γιορτάζουμε τα 100 χρόνια και το συνδυάσαμε και με τις χαμένες πατρίδες, όπως πολύ σωστά αναφέρει και ο Συμβασμιότατος. Όλα αυτά όμως οφείλονται στην Κατερίνα και στα παιδιά που με πολύ αγάπη αφήσαν τα σπίτια τους, την πατρίδα τους και ήρθαν εδώ να μας τραγουδήσουν, να μας ταξιδέψουν μουσικά. Γι' αυτό εγώ δεν έχω να πω κάτι περισσότερο. Θέλω να δώσω πολλά και θερμά συγχαρητήρια. Να είστε πάντα άξιοι σε αυτό που κάνετε. Να σας δυναμώνει ο Θεός και να έχουμε έτσι και άλλες ευκαιρίες να ανταμώσουμε μουσικά. Πάτερ, ήταν και έκπληξη η δική σας παρουσία στο τέλος με αυτά τα πολύ όμορφα τραγούδια. Πάντα. Γιατί την Κατερίνα ευχαριστώ, γιατί δέχτηκε να πω και εγώ δύο τραγούδια στο τέλος. Ευχαριστώ πολύ. Πάτερ, να είστε καλά. Καλησπέρα και πάλι. Καλησπέρα, Κατερίνα. Ναι, με ενθουσιασμό θέλω να πω ότι είμαι σίγουρος ότι όλοι φύγανε ευχαριστημένοι και με ενθουσίασε το γεγονός ότι είπατε και κυπριακά τραγούδια. Και εμείς νιώσαμε ότι ο κόσμος ευχαριστήθηκε. Το νιώθω δηλαδή ακόμα και τώρα που είναι εδώ όλοι και μιλάνε και δεν θέλουν να φύγουν. Να πω ότι το χρωστάμε, μην ακούτε τον πατέρα Ιωσήφ, εμείς χρωστάμε σε αυτόν ευγνωμοσύνη, όχι το αντίθετο. Πάλεψε πολύ για να γίνει αυτή η παράσταση εδώ, για να έρθουμε εδώ και χαιρόμαστε που ήρθαμε και μακάρι να είχαμε χρόνο να μείνουμε και περισσότερο. Ευχαριστούμε επίσης εσάς που στηρίζετε την παράδοση, που προβάλλετε την ελληνική μας μουσική και να συνεχίσετε όσο μπορείτε να το κάνετε αυτό. Βεβαίως, βεβαίως. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είστε καλά. Τι αποκομίζετε λοιπόν από αυτή την σημερινή? Μεγάλη συγκίνηση. Βλέπω τον κόσμο, ήρθαν και μαγκάλιασαν με τόση αγάπη, σαν να ήμουν συγκινής τους. Αυτό δεν μπορεί να σε αφήσει ασυγκίνητο. Κάθε φορά δηλαδή είναι μοναδικό. Σας ευχαριστούμε και ευχόμαστε και στο επανειδή. Έτσι, έτσι. Και στην Κύπρο. Και στην Κύπρο. Έτσι. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ και καλό ταξίδι πίσω στην πατρίδα. Και εδώ έχουμε το όνομά σας. Συγγνώμη που σας θυμούμε τα ονόματα σας. Καψοκαβάδης Αλέξανδρος λέγομαι εγώ. Ναι. Ο Στέφανος Οντρομπαράκης, ο Γιώργος Κοντογιάννης, Θεοδόρος Κουέλης, Νίκος Παραβλάκης και Στράτης Κουρκέας. Πώς αισθάνεστε μετά από αυτή την... Εμείς στις κατηδίαν συζητήσεις μας δηλώνουμε ενθουσιασμένοι, συγκινημένοι, ικανοποιημένοι απόλυτα από την ελληνική φιλοξενία. Φανήκατε αντάξει της φήμης μας και οι Ελλαδίτες και οι Κυπραίοι εδώ της περιοχής. Πρόκειται για μια καταπληκτική φιλοξενία. Νιώσαμε σαν να είμαστε στο σπίτι μας. Αυτό νομίζω έχει αντίκρισμα στον τρόπο που παίζουμε. Οπωσδήποτε. Ήμασταν ξεκούραστοι, ήμασταν ευχαριστημένοι. Σας υπερευχαριστούμε και ευχόμαστε να έχουμε την παρουσία σας και στο μέλλον εδώ. Είστε καλά. Είστε καλά. Και εσείς έχουμε ξανασυναντηθεί. Βέβαια, ναι. Στην παρουσίαση δίσκου του πατρός Ιωσήφ. Ήταν για ακόμα μία φορά έτσι θερμό το κοινό, ο ενθουσιασμός πολύ μεγάλος. Mm-hmm. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση, για τη φιλοξενία, όπως προείπε και ο Αλέξανδρος. Νομίζω τα λόγια τέτοιες στιγμές περισσεύουν. Ό,τι και να πούμε θα είναι λίγο. Οπότε ας μείνουμε σε αυτή την όμορφη στιγμή που αποκομίσαμε προλίγο. Μάλιστα. Θα πάρω όμως την ευκαιρία και να σας ρωτήσω για ένα CD το οποίο κυκλοφόρησε. Πέστε μου λίγα λόγια έτσι εν συντομία. Οι περισσότεροι από εδώ, πλην του Στρατή, είμαστε σχήμα, πόλης ensemble λεγόμαστε. Έχουμε κάνει ένα πολύ έτσι ιδιαίτερο βιβλίο CD σε αφιέρωμα στους Έλληνες λόγιους συνθέτες από το 13ο αιώνα μέχρι τον 20ο αιώνα. Λέγεται «Ήχος Ελληνικός». Το έχει στηρίξει η Αρχιεπισκοπή Αμερικής σε συμπαραγωγή της ΕΡΤ, της Ελληνικής Ραδιοφωνίας και Τηλεόρασης στην Ελλάδα, μαζί με εμάς, το σχήμα μας. Και είναι ένα πολύ ιδιαίτερο έτσι πόνημα, ξεκινώντας από τον 13ο αιώνα με τον Ιωάννη τον Κουκουζέλη, Πέτρος Μπερεκέτης, φτάνουμε μετά στον έχουμε Σκαλκότα, Μητρόπουλο και κλείνουμε με τον Μίκη Θεοδωράκη, που τυχαίνει μάλιστα ο Θοδωρής να παίζει και στην ορχήστρα του. Μπράβο. Έχουμε αυτή την τιμή. Μπορεί να πούνε και τα παιδιά έτσι περισσότερα πράγματα. Εύχομαι να έχουμε το CD αυτό στη διάθεσή μας πολύ σύντομα. Ζήσατε τον Θεοδωράκη, έτσι, το μεγάλο αυτό συνθέτη. Ναι. Είχαμε την τιμή και σαν ορχήστρα του να το συνοδεύσουμε στην τελευταία του κατοικία. Τι να πει τώρα για τον Μίκη.
Είχα την τύχη και πριν ένα μήνα περίπου ήρθαμε στο θέατρο Barbican. Ένα καταπληκτικό θέατρο. Πρώτη φορά ήταν που ήρθα εγώ στην Αγγλία, δεύτερη είναι σήμερα. Έχω να πω ότι είναι πολύ ζεστό το ελληνικό στοιχείο εδώ και πολιτισμένο και ζεστό. Ναι, δηλαδή ναι. Κάτι που δεν συναντάμε παντού. Επειδή και ενημερωμένο πολύ. Το ελληνικό κοινό εδώ του λείπει πολύ η Ελλάδα, η πατρίδα. Ναι. Γι' αυτό συγκινείται όταν έχει την ευκαιρία να απολαύσει αυτή την πολύ παραδοσιακή μουσική και όλη τη μουσική. Μου έκανε εντύπωση και πριν ένα μήνα, αλλά και σήμερα. Δηλαδή, μου έκανε εντύπωση. Γιατί έχουμε γυρίσει τον κόσμο. Όχι και αλλού, και αλλού είναι πολύ ζεστή, αλλά έχουν κάτι το ιδιαίτερο εδώ. Κάτι πιο ενδιάμεσο. Δηλαδή, φαίνεται ότι είναι κοινό εκπαιδευμένο στο να ακούει. Ναι. Αυτή είναι βλέπω μια διαφορά δηλαδή. Ναι, τους εκπαιδεύουμε ραδιοφωνικά και τηλεοπτικά. Χαίρομαι πολύ που σας γνώρισα. Να είστε καλά. Χάρηκα πάρα πολύ. Και εσείς. Και εμείς, εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω πολύ που μας φέρατε εδώ. Περάσαμε υπέροχα. Και εμένα μου έκανε εντύπωση. Ένιωσα πιο, να είμαι σε, ακόμα πιο Ελλάδα από την Ελλάδα. Δηλαδή. Μας αγκάλιασαν όλοι. Μας αγκαλιάσατε. Είστε από την Κρήτη, Εγώ είμαι από την Κρήτη, από Ιεράπετρα. Ναι. Και αυτό το πολύ όμορφο παραδοσιακό όργανο. Το όργανο που παίζω λέγεται ΝΕΙ. Είναι από Καλάμι. Σημαίνει Καλάμι. Είναι παλιό αρχαίο όργανο, από τα πρώτα όργανα. Μάλιστα. Σημαίνει Καλάμι στα Σουμέρικα, ίσως Πέρσικα παλιά. Πολύ ωραία. Πώς νιώθετε τώρα που διεκπαιρώσατε αυτή την αποστολή? Πολύ χαρούμενος και αληθινά νιώθω την αγάπη που στην Ελλάδα είναι αλλιώς. Ναι. Εδώ υπάρχει κάτι διαφορετικό. Και έχουμε και εμείς αυτή την ανάγκη της επικοινωνίας, μας λείπει. Και μετά από τα 2 χρόνια με την καραντίνα που ήμασταν κλεισμένοι, η μουσική δεν παίζαμε. Το να βρίσκουμε κοινό έτσι τόσο ανοιχτό και να μας αγκαλιάζει και εμείς να τους αγκαλιάζουμε είναι πολύ μεγάλη υπόθεση. Γιατί η μουσική είναι αυτό, είναι η επικοινωνία. Είναι η επικοινωνία του μουσικού και του κόσμου που είναι αμφίδρομο. Μάλιστα. Σας υπέρ ευχαριστώ και εύχομαι καλό γυρισμό και στο Πανιδί. Ευχαριστούμε πολύ για όλα, με το καλό να σας ξαναδούμε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Ολόκληρη τη συναυλία θα μπορέσετε να την παρακολουθήσετε προσεχώς στις εκπομπές Δράξαστε Παιδείας, που επιμελείται και παρουσιάζει ο πρωτοπρεσβύτερος Ιωσήφ Παλιούρας, καθώς και στην εκπομπή με το φακό του Hellenic TV.